Με τις σημαίες από την χωριστή που μίλησα και με το σοφράκι. Στους απεργίες δεν ξέρουν να το κάνουν αυτό. Στους απεργίες δεν ξέρουν να το κάνουν και να φυλάξουν έτσι, να μην γίνουν επεισόδια. Χρόνια ερχόμουν να μεταφερθώ. Να σου πω πρώτος το κάνω στρατό, να σου πω τώρα, έτσι που είπα. Γουστάρεις να δεις, γουστάρεις να δεις. Μπράβο. Πάρτε τα κάρτα. Ο εχθρός είναι εκεί ρε. Τους Έλληνες, μπράβο. Πουλημένα στο Πάγκα. Νικόλα, γύρω. Τάκος αυγό παίρνουμε. Εκείνη η εχθρή ρε. Τάκος αυγό παίρνουμε. Οι Γαλλίτες. Εκείνη η εχθρή. Ωραίος για τώρα. Γαλλίτες, πιοδότες, πολιτικοί. Πιάστε τους, παιδιά, το γυράμε στο Καραγιώτη. Πάμε κατευθείαν από αυτή τη μοιράζουμε. Είναι η ιδέα αυτό. Δεν είναι καλή. Θα κοιτούμε όλοι. Θα φωναχθώ να ακουστώ. Όχι. Απαγορεύεται και τον Μπούκα. Απαγορεύεται και τον Μπούκα. Δεν θέλω να έρθω. Δεν είστε οι εχθροί μου εσείς. Ωραία κύριε, αυτό σας λέω. Λοιπόν, εκεί είναι οι εχθροί μας. Αφήστε με λοιπόν να ασκήσουμε. Οι φωνές δεν είναι. Κοιτάξτε κύριε, επειδή είμαι και νομικός. Είμαι και νομικός. Οι φωνές λοιπόν δεν είναι συνιστούν να ψηφίσουν. Όχι, θα πω κάτι. Υπάρχουν παιδιά που φοβούνται όμως εδώ, εντάξει. Αφήστε το κάνει. Κοίταξε, κάνουν λάθος. Και στέραμα, έτσι. Εδώ είναι μάχη, κύριε, από πόλεμος. Το αντιλαμβάνεσαι.
Άντε που θα τα διασκεδάσεις εδώ. Δεν τρέπεσαι λίγο. Θα τραπείς εσύ με την τουντούκα, κύριε μου. Παρανοϊκά. Είσαι και φεύγεις. Προδότρια. Προδότρια. Πέστε δεν πάσω και να. Θα δεις εδώ το Κολοσσέο, τους προδότες να χειροκροτήσεις. Τους φωνιάδες. Εσύ ποιος είσαι ρε κυρία μου. Ποιος είμαι εγώ κυρία μου. Εσύ ποιος είσαι. Τι Συγγνώμη. εννοείς ποιος είμαι εγώ κυρία μου. Θέλω να πω, εσύ που είσαι τους ανθρώπους και εμένα. Ποιος είσαι. Παιδιά δεν έχουν τίποτα με εσάς, έτσι ό,τι μας πείτε το κάνουμε, αλλά θα φωνάξουμε όμως. Αυτό μην μας το αφαιρέσει το δικαίωμα. Σας παρακαλώ πολύ. Δεν είστε οι εχθροί μας εσείς. Αστυνομία του Δουνουτού! Θέλουμε να καταργήσουν και δεν αρκόμαστε καθόλου. Θα βάλουν τους Πακιστανούς να κυκλοφοράνε. Αυτό θέλουμε, αυτό θέλουμε. Δεν φταίει η αστυνομία, εμείς φταίμε που τους ψηφίζουμε. Πάρτε το καμπάρι. Εμείς που τους ψηφίζουμε. Πάτε ρε και καμιά στέρηση, δεν θα πάτε τίποτα. Και εγώ αξιωματικός έχω φάει στέρηση. Έχω φάει στέρηση, φάει καμιά στέρηση. Δεν φταίει η αστυνομία, παίρνουν εντολές, πάρτε το χαμπάρι. Να φάνε στέρηση. Να μην παίρνουν. Παίρνουν εντολές για να φύρουν, δεν το καταλαβαίνετε. Όταν κατηγορούμε την αστυνομία, δεν κατηγορούμε τα παιδιά. Κατηγορούμε τους εντολίστους. Οι άνθρωποι κάνουν τη δουλειά τους, δεν κάνουν τίποτα άλλο. Το πλάνο. Θέλω να τον πάρουν μέσα. Έλα κοντά. Εντάξει, εντάξει. Έλα κοντά. Έλα κοντά, πάρ' το πλάνο. Δεν έκανε τίποτα. Όχι μέσα, παιδάκι. Έλα κοντά. Αν φωνάξω λοιπόν και στοιχειοθετήθη αδίκημα, θα μου πείτε ότι συλλαμβάνεσαι για αυτόν τον λόγο, έτσι. Μου είπες σε παρακαλώ. Πώς? Σε παρακαλώ πολύ. Κοιτάξτε, μη με διώχνετε όμως. Είστε παλαβοί τελείως. Μη με διώχνετε όμως. Ακούστε κύριε. Απευθύνω εγώ το λόγο. Εσύ γιατί εγώ έχω το δικαίωμα να απευθύνω το λόγο. Αν με αναγκάσετε, δεν θα πάρα πολύ. Άσε μας μωρέ, έλα εδώ. Ήρθαμε με τα παιδιά μας να δούμε την παρέλαση, θα μας ζαλίσουν τα αρχίδια πριν πρωί. Μου ασκήσεις βία πάνω. Έτσι δεν έχω κάνει τίποτα. Αλλιώς θα το δεχτώ. Με εσάς είμαστε, δεν είμαστε με... Δεν είστε οι εχθροί μας, δεν είμαστε μόνοι. Ποιος? Κύριε, ο νόμος πάνω απ' όλα είναι ο νόμος, κύριε. Για ρώτα τον κόσμο με ποιον είναι. Για ρώτα. Τάγματάρτα. Άσε με νόμος, δεν είναι. Πώς? Παρακάλεσα. παιδιά χριστιανούς με χριστιανούς στο κόμμα. Και άλλα γινόταν σε κανένα μουσουλμανικό τζαμί εδώ. Μας είχαν πάρει τα κεφάλια. Έλα από την Ελλάδα! Τι πάει οι Ελληνίδες! Να σου πάρει χαρτιά. Κονιάδες! Προδότες του Ερώσιμη! Ήρθε η ώρα σας τις προδότες! Προδότες πίζουν τα κόκκαλα! Αγίτες! Προδότες! Αλήτες! Πούστινες! Πούσταδασκοί! Γαμημένοι! Παιδιά,
Εδώ, κάνουμε φωτογραφίες. Θανάση, πάμε μαζί. Δεν θέλω να ακολουθήσει ο κόσμος, τώρα τι κάνουμε. Πάμε μαζί, θα πάω εγώ. Όχι, δεν χρειάζεται από κοντά. Γιατί? Ηρέμησε. Θα μας πάρουν την κάμερα. Τι κάνουμε? Τι κάνουμε, δεν πάμε να αφήσουμε. Όπα, ηρέμησε. Τι έκανε? Προσαγωγή, έλα εδώ, όχι, έλα εδώ. Τι είναι Θανάση? Πού θα πας? Πάμε εκεί κοντά να δούμε, θα βάλουμε μέσα. Ναι, το βλέπουμε, μην αγχώνεσαι. Πήγαινε. Εντάξει, ηρέμησε. Θέλω τα στοιχεία του γιατί είναι από πίσω. Θέλω τα στοιχεία του. Θέλω τα στοιχεία του. Θέλω τα στοιχεία του. Τα στοιχεία του. Τα στοιχεία του. Γιατί αυτό είναι να ρίξει μια ξενιτσινιά. Ωραία να θέλει να ρίξει εμένα. Άμα είναι να εκτονωθεί, θα θέλει να ρίξει εμένα. Εγώ αντέχω. Ποιος θα δημιουργεί αυτά τα παιδιά. Σε ρωτάω ποιος θα δημιουργεί αυτά. Αυτό να προφυλάξω. Άμα θέλει να μου ρίξει μια μουνιά στη ζεμένη, θα το πληρώσω. Είμαστε όλα, είμαστε όλα, είμαστε όλα. Είμαστε όλα, το παιδάκι το Κυριακή. Το παιδάκι του, το παιδάκι του, το Κυριακή, το πατέρα του.